Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω μια άλλη συνταγή με ανθούς μαζί με μπουργκούρι. Όταν δεν είχαν αρκετό χρόνο. Αυτή τη συνταγή μου την έχει δώσει ο συμπέθερος μου που την έκανε τη μητέρα του στα μέσα του. Βάζουμε το ελαιόλαδο, λίγο ελαιόλαδο, έναν τέταρτο του ποτηριού, δεν θέλεις πάρα πολύ ελαιόλαδο όμως. Τους κόβουμε έτσι, είναι εύκολο φαγητό, επειδή εμείς έχουμε αρκετούς αυτούς. Προσπαθώ να συλλέγω συνταγές, όποιος μου πει μια συνταγή, το ρωτώ, εντάξει δεν λέω σου τα γεωγουλά, διότι ξεχάνουν κιόλας σαν σου τα λέω, αλλά η εμπειρία σε βοηθάει να βρεις το όποιο λάθος, όποιον κενό. Ακριβώς, πάνω κάτω έχεις ζαχαροπλαστική που έχεις ιδιαίτερο πρόβλημα, να σου σκύλει το φαγητό. Και θα την τροποποιήσεις τη δεύτερη, την τρίτη φορά στα δικά σου γούστα. γούστα. Την πρώτη φορά να μην την καταφέρεις, τη δεύτερη φορά όμως θα την κάνεις. Να τη φάσει η φίλη σου, τα παιδιά σου, να σου πούσει η μάμα αλήθεια με τούτο, το άλλο. Ο άντρας σου πρώτα, ναι. που είναι ο δοκιμαστής. Σίγουρα. Το βιντεογράφος, εκείνος που κάνει τα μοντάζ, το δικό μου χέρι. Διότι χωρίς αυτό δεν θα μπορούσα εγώ να κάνω αυτά τα πράγματα. Πρέπει να τρώμε ωραία φαγητά. Αλλά φαγητά καλομαγειρεμένα. Αυτό είναι σημαντικό για την υγεία μας. Έχω κόψει τους ανθούς μου, όπως σας έχω πει. Τώρα θα κόψω και το κρεμμύδι μου, απλά και ωραία στο χέρι. Είναι περίπου μισό μέτριο κρεμμύδι. Μικρού, είναι πολύ μεγάλο κρεμμύδι. Και θα τα βάλω στον γκάζι μου να τσιγαριστούν, να μαλακώσουν. Περίπου μισό φλιτζάνι. Όχι, μετά θα μαράνουν οι ανθοί μου και μετά θα βάλω το μπουργκούρι μου, να πάρει μια βράση με το μπουργκούρι μου με το ελαιόλαδο μου και η αναλογία πάλι είναι 1/2. Ένα μπουργκούρι, 2 νερό. Ναι, αλλά αν δούμε ότι δεν ανοίξει καλά το μπουργκούρι μας, έχει προσθέσει διάφορων ειδών μπουργκούρια που θέλουν παραπάνω ψήσιμο, που θέλουν παραπάνω νερό, θα το δοκιμάσουμε. Και μετά θα τα σερβίρουμε. Αν δούμε ό,τι θέλει, θα βάλουμε ακόμα λίγο νεράκι. Πάντα ζεστό. Δεν θα βάζουμε κρύα. Και πάμε στην κουζίνα μας να μαράνουμε τους ανθούς μας με το κρεμμύδι μας και το ελαιόλαδο. Να βάλει σαλάτι καθόλου, πιπέρι. Ναι. Τα λαχανικά χρειάζονται το αλάτι από την αρχή, διότι αφαιρούν την υγρασία και μαραίνονται πιο εύκολα. Και πιπέρι. Πιπέρι μετά από να τελειώσουμε. Για να μείνει η γεύση του προς το τέλος. Να, θα πάμε. Ωραία. Το Μιχάλη μου το ανακατεύουμε και θα το σκεπάσουμε να μαράνουν. Αυτό το φαγητό της αρέσει της νύφης μου, του Γιάννη μου, της Χριστιάνας. Άμα θέλεις βάλεις ντομάτα, αλλά δεν θα βάλεις. Θα βάλω, έκαναμε άλλα με ντομάτες, αυτό θα το κάνουμε με μπουργκούρι σκέτο. Και θα τα αφήσεις τώρα 5-6 λεπτά να μαράνουν. Ναι, μπορεί να πάρει παραπάνω, ένα δεκάλεπτο να θέλει να μαράνουν. Και θα προσθέσω το μπουργκούρι μου, που έχουν μαράνει στα 5-10 λεπτά. Τόσο γρήγορα, επειδή είναι λίγη τώρα, επειδή έχουμε και άλλα φαγητά. Θα βάλω για το μπουργκούρι μου, για πελάφι το μπουργκούρι, βαθιέτικο που χρησιμοποιώ. Έτσι θα το πάμε λίγο με το ελαιόλαδο. Και θα προσθέσεις και το ζεστό νερό αμέσως, οξά. Ναι. Να πάρει έτσι μια, θέλει το μπουργκούρι, γίνεται πιο όμορφο άμα την κάνεις έτσι λίγο με το ελαιόλαδο. Για να τραβήσει το ελαιόλαδο μέσα. Ναι. Και μετά να το προσθέσεις στο νεράκι. Το ζεστό νεράκι. Το ζεστό, ναι. 1/2 όπως έχω πει. Να θέλω το άλλο. Να το. Μη σας φανεί ότι είναι πολύ. Θα το τραβήξει σιγά σιγά. Λίγο αλατάκι. Θα το χαμηλώσω με λίγο, δεν θέλουμε πολύ φωτιά. Όχι, δικαιούται να γελά. Επιτρέπονται και τα γέλια. Εδώ μου αρέσει και της Χριστιανάς τούτο. Όπως έχουμε πει, γίνεται και με ντομάτα. Αλλά εμείς δεν θα πάμε. Και θα το τραβήξει σιγά σιγά. Θα τραβήξει το νερό του. Η μάντζη των λαχανικών είναι προαιρετική. Όποιος θέλει την βάζει, όποιος θέλει να την βάζει. Εντάξει, θα το σκεπάσεις τώρα. Ναι, μόνο μου θα σκεπαστεί. Σε τούτον εύκολο φαΐ. Πολλά εύκολο για τους καλοκαιρινούς μήνες που έχουμε τα υλικά, τα λαχανικά. Είναι το κάτι άλλο. Συνεχίζει να ανοίγει το μπουργκούρι. Ναι. Θέλει όμως, Όχι, θέλει, αφού τώρα το βάλαμε. Εντάξει. Το έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά στο 3. Άμα μπει ντομάτα ακόμα είναι πιο ωραίο, αλλά είναι βάλαμε σήμερα. Ευχαριστώ Μιχάλη μου. Ναι. Θα το ανακατέψω λίγο. Είδες το που άνοιξε το μπουργκούρι.
είναι ένα πελάκι. Θέλει ακόμα λίγο, πρέπει να έχουμε λίγο νεράκι. Λίγο ωραία. Έτσι. Ακόμα να τα έχουμε άλλο λίγο. Μα και στο 2 να τόσεις, δεν παθαίνει τίποτε. Και στο 1, άμα πήρε η βράστη του. Ωραία. Καλές μου και καλή μου, είναι έτοιμο. Και το μπουργούρι με τους αθούς και το κρεμμύδι. Μάλιστα, τέλειωσε. Δεν είναι ωραίο, ναι, δεν είναι όμορφο μπαίνει. Είναι ένα ωραίο ρεχτικό πιάτο στο τραπέζι σας. Τελείωσε. Να το σβήσεις. Θα το σβήσουμε. Να τα αφήσεις τσαμέ. Να τραβήσει ακόμα λίγο το μπουρκουρούι του. Την ώρα του φαγητού. Ναι. Και τώρα θα βράσεις και κολοκύθι. Ναι, βραστό. Ναι, δικά μας τα κολοκύθι. Διαθεί με το μπουργούρι. Σηκωτάκι. Με το παπεδό. Κολοκούθια, βραστά. Εάν έχετε αθούς και δεν έχετε χρόνο να τους γεμίσετε, ένας εύκολος τρόπος είναι να τους κάνετε με μπουργούρι και ντομάτα ή και χωρίς ντομάτα. Δοκιμάστε και εσείς τη συνταγή που σας δείξαμε και να είστε καλά. Είναι μια εύκολη συνταγή.